Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Greek ebook before it's gone. Hi everybody, my name is Chrissy. Welcome to the 2000 Core Greek Words and Phrases video series. Its lesson will help you learn new words, practice and review what you've learned. Okay, let's get started. First is λογιστική, accounting. Λογιστική, λογιστική, accounting. Σπουδάζω λογιστική. I study accounting. Σπουδάζω λογιστική. Δώρο. Bonus. Δώρο. Δώρο. Bonus. Το δώρο των Χριστουγέννων. Christmas bonus. Το δώρο των Χριστουγέννων. Ελαφρύς. Light. Ελαφρύς. Ελαφρύς. Light. Ελαφρύς σαν πούπουλο. Light as a feather. Ελαφρύς σαν πούπουλο. Τρομπόνι. Trombone. Τρομπόνι. Τρομπόνι. Trombone. Πες το τρομπόνι. Play the trombone. Παίζω τρομπόνι. Αναχώρηση. Departure. Αναχώρηση. Αναχώρηση. Departure. Ημερομηνία αναχώρησης. Departure date. Ημερομηνία αναχώρησης. Άφιξη. Arrival. Άφιξη. Άφιξη. Arrival. Πύλη άφιξης. Arrival gate. Πύλη άφιξης. Βιολί. Violin. Βιολί. Βιολί. Violin. Παίζω βιολί. Play the violin. Παίζω βιολί. Γεωεπιστήμες. Earth science. Γεωεπιστήμες. Γεωεπιστήμες. Earth science. Η αδελφή μου δουλεύει στον τομέα των γεωεπιστημών. My sister works in the earth science sector. Η αδελφή μου δουλεύει στον τομέα των γεωεπιστημών. Επιστήμη. Science. Επιστήμη. Επιστήμη. Science. Μελέτη της επιστήμης. Study of science. Μελέτη της επιστήμης.
Συνταγή γιατρού. Prescription. Συνταγή γιατρού. Συνταγή γιατρού. Prescription. Ο φαρμακοποιός ζήτησε τη συνταγή γιατρού. The pharmacist asked for their prescription. Ο φαρμακοποιός ζήτησε τη συνταγή γιατρού. Let's review. Respond to the prompts by speaking aloud. First, you will hear a word or phrase in English. Respond in Greek, then repeat after me, focusing on pronunciation. Ready? Do you remember how to say accounting? Λογιστική. Λογιστική. And how to say bonus? Δώρο. Δώρο. What about light? Ελαφρύς. Ελαφρύς. Do you remember how to say trombone? Τρομπόνι. Τρομπόνι. Let's try departure. Αναχώρηση. Αναχώρηση. What about arrival? Άφιξη. Άφιξη. Now let's see if you remember how to say violin. Βιολί. Βιολί. Another one. What about earth science? Γεωεπιστήμες. Γεωεπιστήμες. Do you remember how to say science? Επιστήμη. Επιστήμη. And finally, do you remember how to say prescription? Συνταγή γιατρού. Συνταγή γιατρού. Well done. See you next time. Addio. Αλλεργία. Allergy. Αλλεργία. Αλλεργία. Allergy. Αλλεργία στη γύρι. Allergy to pollen. Αλλεργία στη γύρι. Κάρτα επιβίβασης. Boarding pass. Κάρτα επιβίβασης. Κάρτα επιβίβασης. Boarding pass. Την κάρτα επιβίβασης παρακαλώ. Boarding pass, please. Την κάρτα επιβίβασης παρακαλώ. Εκπαίδευση. Education. Εκπαίδευση. Εκπαίδευση. Education. Εκπαίδευση και κατάρτιση. Education and training. Εκπαίδευση και κατάρτιση. Αγγλικά. English. Αγγλικά. Αγγλικά. English. Ο κύριος Σουζούκι διδάσκει αγγλικά. Mr. Suzuki teaches English. Ο κύριος Σουζούκι διδάσκει αγγλικά. Νόμος. Law. Νόμος. Νόμος. Law. Αυστηρός νόμος.
strict law. Αυστηρός νόμος. Φλάουτο. Flute. Φλάουτο. Φλάουτο. Flute. Ασημί φλάουτο. Silver flute. Ασημί φλάουτο. Τμήμα πληροφορικής. IT department. Τμήμα πληροφορικής. Τμήμα πληροφορικής. IT department. Κάλεσε το τμήμα πληροφορικής. Call the IT department. Κάλεσε το τμήμα πληροφορικής. Επαγγελματικό ταξίδι. Business trip. Επαγγελματικό ταξίδι. Επαγγελματικό ταξίδι. Business trip. Πηγαίνω επαγγελματικό ταξίδι. Go on a business trip. Πηγαίνω επαγγελματικό ταξίδι. Marketing. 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 Δουλεύω στο marketing. I work in marketing. Δουλεύω στο marketing. Δημοφιλής. Popular. Δημοφιλής. Δημοφιλής. Popular. Δημοφιλής άντρας. Popular man. Δημοφιλής άντρας. Ασήμαντος. Insignificant. Ασήμαντος. Ασήμαντος. Insignificant. Ασήμαντο ποσό. Insignificant amount. Ασήμαντο ποσό. Διάσημος. Famous. Διάσημος. Διάσημος. Famous. Διάσημος ηθοποιός. Famous actor. Διάσημος ηθοποιός. Φτερνίζομαι. Sneeze. Φτερνίζομαι. Φτερνίζομαι. Sneeze. Η γυναίκα φτερνίζεται. The woman is sneezing. Η γυναίκα φτερνίζεται. Ανεπίσημος. Casual. Ανεπίσημος. Ανεπίσημος. Casual. Ανεπίσημα ρούχα. Casual clothing. Ανεπίσημα ρούχα. Κιθάρα. Guitar. Κιθάρα. Κιθάρα. Guitar. Παίζεις πολύ καλά κιθάρα. You play the guitar very well.
Παίζεις πολύ καλά κιθάρα. Αναπνέω. Breathe. Αναπνέω. Αναπνέω. Breathe. Αναπνέω βαθιά. Breathe deeply. Αναπνέω βαθιά. Φτύνω. Spit. Φτύνω. Φτύνω. Spit. Μη φτύνετε. Don't spit. Μη φτύνετε. Οδοντίατρος. Dentist. Οδοντίατρος. Οδοντίατρος. Dentist. Εργάζομαι ως οδοντίατρος, αλλά θέλω πραγματικά να γίνω συγγραφέας. I work as a dentist, but I really want to be a writer. Εργάζομαι ως οδοντίατρος, αλλά θέλω πραγματικά να γίνω συγγραφέας. Κοιλότητα. Cavity. Κοιλότητα. Κοιλότητα. Cavity. Βαθιά κοιλότητα. Deep cavity. Βαθιά κοιλότητα. Άσθμα. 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 Συσκευή εισπνοής φαρμάκου για το άσθμα. Asthma inhaler. Συσκευή εισπνοής φαρμάκου για το άσθμα. Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Greek ebook before it's gone.